Μάλλον πρέπει να εξηγήσω τι είναι το Open House πριν ξεκινήσω αυτό το βίντεο. Το Open House λοιπόν είναι ένας αρχιτεκτονικός θεσμός, το οποίο ανοίγει πολλά κτίρια μέσα σε ένα Σαββατοκύριακο για να τα δει όλος ο κόσμος, όποιος θέλει, τα οποία έχουν άξονα την αρχιτεκτονική. Σου εξηγούν φυσικά και ιστορικά, σου εξηγούν διάφορα. Τώρα, το Open House είναι το επόμενο Σαββατοκύριακο. Αλλά έχει πολλές παράλληλες δράσεις και φέτος τις δύο από τις πιο σημαντικές παράλληλες δράσεις τις κάνουν το προηγούμενο Σαββατοκύριακο, η οποία η μία είναι το Open Walks, το οποίο σημαίνει ότι κάνεις μια διαδρομή με τα πόδια και σου δείχνουν συγκεκριμένα κτίρια πάλι με αρχιτεκτονικό ενδιαφέρον και σου εξηγούν τη σημασία τους και την αρχιτεκτονική τους. Συνήθως αυτά τα κτίρια δηλαδή έχουν περισσότερη σημασία απ' έξω παρά από μέσα, σίγουρα θα σου πούν για κάποια πράγματα από μέσα. Πολύ σπάνια να μπεις μέσα σε κτίριο, δηλαδή θυμάμαι εγώ μια χρονιά που είχα πάει, είχαμε μπει μέσα στην γερμανική εκκλησία, αλλά πέρα από αυτό σου δείχνουν κυρίως απ' έξω. Οι δύο διαδρομές που γίνονται φέτος είναι η μία στην Κηφισιά, που είναι τα αρχαιοτικά της Κηφισιάς, τα οποία αποφάσισα θα πάω σήμερα. Από αυτό υπάρχει και το Made in Athens. Το Made in Athens είναι ορισμένοι δημιουργοί με μικρές επιχειρήσεις στην Αθήνα, ανοίγουν τα εργαστήριά τους και σου εξηγούν πώς φτιάχνουν τα κεραμικά τους, τη ζωγραφική τους, τις τυπώσεις τους. Και υπάρχει ένα άλλο το οποίο κάνει ανακατασκευή έπιπλα, αλλά αυτό είναι στον Πειραιά, οπότε πόσες περιοχές να πάω σε ένα Σαββατοκύριακο. Και δεν ξέρεις και πόση ώρα θα σε κρατήσει, γιατί σε αντίθεση με το Open House που είναι συγκεκριμένη δομή, είναι τύπου 1/4 εξανάγηση, μπορεί να είναι από 10 λεπτά έως 20 λεπτά και το κάνουν εθελοντές. Τώρα σε ξεναγεί ο ίδιος ο δημιουργός, οπότε αυτός ο δημιουργός μπορεί να έχει να πει πάρα πολλά πράγματα να πει. Θεωρώ ότι εξαρτάται πάρα πολύ από το δημιουργό κατά πόσο αξίζει να δεις το Made in Athens, ενώ το Open House αξίζει πάντα. Φέτος είπαν αντί να καθόμαστε και να γράφουμε κάθε φορά τα στοιχεία μας, να φτιάξουμε μια ηλεκτρονική ταυτότητα με ένα QR code που θεωρώ ότι είναι πολύ έξυπνο και μένω πάντα το κολπάκι μου σε τέτοιες περιπτώσεις όπως και στον κορονοϊό με τα εμβόλια είναι να το βάζω το QR code σαν φόντο στο κλείδωμα οθόνης, ώστε να μην χρειάζεται να το ψάχνω κάθε φορά. Τώρα ναι, ό,τι μπορεί να δείτε από τα τέτοια. Ναι, ναι. Λοιπόν, τα δύο κτίρια βρίσκονται σε διάλογο, αυτό που είπα πριν, το προηγούμενο, γιατί και τα δύο είναι δημιουργήματα του Ερνέστου Τσίλερ, ένας από τους μεγαλύτερους αρχιτέκτονες της εποχής του 20ου αιώνα. Το προηγούμενο ήταν η πρώτη του εξοχική κατοικία. Αυτό είναι το κτίριο που έκανε κατά παραγγελία για την οικογένεια Καβαδία. Λοιπόν, την κάναμε τη διαδρομή, την είχαν χωρίσει στα 3 μέρη και ήταν 3 διαφορετικά ζεύγια ξεναγών. Ήταν πολύ ωραίο, είδαμε όλα τα αρχοντικά του Τσίλερ και διάφορων. Είδαμε την νοικία της Πίνελοπης Δέλτα, είδαμε την νοικία του Παύλου Μελά. Το πιο εντυπωσιακό απ' όλα, μου φαίνεται εμένα ότι σε κάποιον αυτά κατοικούνται ακόμα και σήμερα. Βλέπεις ένα μέγαρο, ένα αρχοντικό, ένα υποπληκτικό κτίριο και λέει είναι φάση, μένει ένα ζευγάρι εδώ. Το update το σωστό γίνεται την επόμενη μέρα. Λοιπόν, αφού έφυγα λοιπόν από την Κηφισιά και ενώ άλλαξα διαδρομή για να πάω σε ένα που ήταν μόνο το Σάββατο, πήγα δηλαδή στο Think Bricks, που είναι ένα κατάστημα που φτιάχνει πραγματάκια, διακοσμητικά, βραχιολάκια, κολλιέ από Lego, δηλαδή αυτό το κλασικό με τα Lego που το ένα το παίρνεις εσύ και το άλλο το παίρνει το αγόρι σου και συνδέονται. Φτιάχνουν τέτοια πράγματα. Εκεί δεν ξέρω, την πέτυχα μάλλον σε κακή στιγμή γιατί δεν μου είπε τίποτα, μου είπε φτιάχνω αυτά. Τη ρώτησα εγώ πώς ξεκίνησε και αυτά, αλλά κάθισα εκεί μέσα 2 λεπτά. Πάντως θεωρώ ότι αμέσως στο Made in Athens πρέπει να έχεις γράψει 5 πράγματα που θες να πεις, ώστε κάθε φορά να τα λες σε όποιον ενδιαφέρεται και να μην, ούτε να σκέφτεσαι εκείνη την ώρα από το μυαλό σου, αλλά να έχει και μια δομή, να έχει και κάτι να δεις, μην έρχεται ο άλλος και είναι τζάμπα. Τέλος πάντων, αφού ήμουν από εκείνη τη μεριά και αφού ανέβηκα 1.000.000 ανηφόρες, έφτασα μέχρι Λυκαβητό και ήμουν εκεί στην περιοχή του Κολονακίου. Note to self, να μην ξαναέρθω Λυκαβητό. Έχουν δει 10.000 σκάλες. Και πάμε. Μετά πολλές ανηφόρες. Πήγα να δω κάποια κεραμικά, τα οποία πάλι καλά που πήγα. Στην αρχή έλεγα, μωρέ, τώρα να πάω στα κεραμικά, νομίζω λέγεται Anna Karadzo Ceramics. Ήταν ό,τι καλύτερο. Είχε προσωπικότητα. Σου έλεγε
ακριβώς την ιστορία της, πώς ξεκίνησε, τι της αρέσει αυτό, τι κάνει στις δημιουργίες της, πώς βάζει ορυκτά, πετρώματα, χαλκό μέσα στις δημιουργίες της για να καινοτομήσει. Τα φτιάχνει όλα με το χέρι, χωρίς τροχό. Και είναι κάτι τεράστια βάζα, ας πούμε, πιθάρια. Εμένα το αγαπημένο μου ήταν κάτι ποτήρια με μια υπέροχη λεπτομέρεια εκεί που κρατάς το ποτήρι, τα οποία τις τα ζήτησαν από ένα εστιατόριο για τις κάνες. Μετά από αυτό, πήγα σε άλλο ένα που ήταν κοντά, την καλλιτεχνική βιβλιοθεσία, η οποία, αν και περιμέναμε μία ώρα, μας είχαν πει ότι σε ένα τέταρτο τελειώνει η προηγούμενη ξενάγηση. Άξιζε 100%. Αρχικά και στην αναμονή. Γνώρισα την κοπέλα που ήταν εκεί πέρα από το open house, την εθελόντρια, και ήταν κι άλλη μια γυναίκα 50 χρονών που μακάρι να είμαι σαν κι αυτή όταν γίνω 50 χρονών. Πραγματικά ήξερε τα πάντα, ήξερε από την Αθήνα, ήξερε το κάθε κτίριο, ασχολιόταν, της άρεσε το open house, της άρεσε η βιβλιοθεσία, κάνει μαθήματα, νομίζω και χαρακτική. Δηλαδή, να είσαι τόσο ενεργός κανονικός ενήλικας. Καταφέραμε να μπούμε στην καλλιτεχνική βιβλιοθεσία, ήμασταν το τελευταίο group, μείναμε 1,5 ώρα. Και ήταν η καλύτερη ξενάγηση στο Made in Athens που έχω κάνει. Μας εξήγησε όλη τη διαδικασία της βιβλιοθεσίας από την αρχή μέχρι το τέλος. Προφανώς όσο μπορεί να πει η γυναίκα σε 1,5 ώρα. Δεν λέω ότι μας είπε όλα τα μυστικά της βιβλιοθεσίας, αλλά για κάποιον που δεν έχει ιδέα από βιβλιοθεσία που είμαι εγώ, μας εξήγησε ακριβώς τι σημαίνει καλλιτεχνική βιβλιοθεσία. Πολλά από το Made in Athens δεν καταλαβαίνουν όταν έχουν κάτι τόσο περίεργο όπως είναι η καλλιτεχνική βιβλιοθεσία ή το οτιδήποτε. Δεν καταλαβαίνουν ότι ο κόσμος που έρχεται απλά ξέρει το αποτέλεσμα που βγάζεις. Δεν ξέρει τη διαδικασία. Δεν έχει καταλάβει πώς λειτουργεί αυτό το πράγμα. Εσύ έχεις καταλάβει επειδή εσύ το κάνεις πολλά χρόνια. Και πολλοί δεν το καταλαβαίνουν αυτό. Και το πηγαίνουν κατευθείαν σε πράγματα που είναι πιο εξειδικευμένα και δεν εξηγούν τα βασικά. Και η γυναίκα αυτή μας εξήγησε ακριβώς όλη τη διαδικασία. Είχε πιάσει το κόνσεπτ που πραγματικά όντως φύγαμε μαγεμένοι από εκεί πέρα. Δηλαδή, μας το είπαν και οι προηγούμενοι ότι θα βγείτε μαγεμένοι και όντως βγήκαμε μαγεμένοι. Εδώ πρεσάρω, είναι η πρέσα, κλείνουμε καλά και μετά είναι χειροκίνητο. Μακριά τα χέρια. Το Made θεωρώ ότι μπορεί να είναι είτε πολύ καλό είτε πολύ κακό. Όπως σας είπα, υπήρχε μία που δεν μου εξήγησε τίποτα απολύτως και υπήρχαν και οι δύο άλλες που ήταν καταπληκτικά. Η καθεμία με τον διαφορετικό τρόπο. Δηλαδή, η μία εξήγησε όλη τη διαδικασία, ακριβώς πώς γίνεται, και η άλλη ναι, μεν μας είπε πολλές λεπτομέρειες, αλλά κυρίως μας είπε το δικό της ταξίδι. Και τα δύο είναι πολύ ωραία να τα βλέπεις στο Made. Και τώρα θα ξεκινήσω να πάω Φωκίωνος Νέγρη για να δω την άλλη διαδρομή. Πάμε να δούμε τι κάναμε σήμερα. Για αρχή κάναμε την Φωκίωνος Νέγρη. Ήταν μια πολύ ωραία διαδρομή. Σε έκανα να καταλαβαίνεις λίγο τι σημαίνει να είναι πριν τον πόλεμο ή μετά τον πόλεμο κάποιο κτίριο, ποιες είναι οι διαφορές, πώς αναπτύχθηκε η Κυψέλη, μας είπαν λίγο τα ιστορικά. Ήταν ωραία διαδρομή να βλέπουμε τη Φωκίωνος Νέγρη από μια άλλη ματιά και πολύ ωραία περιοχή, εγώ που δεν γνωρίζω από εκεί πέρα. Μ' άρεσε πάρα πολύ και φέτος πάρα πολλά Made ήταν στην Κυψέλη, οπότε μιας και ήμουν στην περιοχή, τα πυροσβέρνα όλα. Στην αρχή πήγα πάλι σε κεραμικά, στο AZ Creative. Εκεί πέρα καμία σχέση με τα χθεσινά κεραμικά που είδαμε, με την έννοια της ξενάγησης, καθώς μας εξήγησε ακριβώς τη διαδικασία που κάνει από την αρχή, ακόμα που μας εξήγησε για τους πυλούς, τι διαφορές έχουν, σε τι θερμοκρασίες ψήνονται. Αυτός έχει άλλη τεχνική από αυτή που είδα χθες, δηλαδή το κάνει με τροχό. Πολύ θετικό vibe και νομίζω σε κάτι τέτοια. Απλά έβλεπα εγώ και μου φαίνεται, ωραία, πρέπει να ξεκινήσω στους κεραμικά τώρα. Ωραία, πρέπει να ξεκινήσω το επόμενο που πήγα.
που έτσι κι αλλιώς από μόνη μου ξεκινάω 1.000.000 χόμπι και τώρα που τα είδα και είδα, έχει και workshop, ενδιαφέρον. Εντάξει, τα κεραμικά πόσο να τα κάνεις σπίτι σου, θες να πας σε ένα workshop. Μπορεί του χρόνου να πάω εκεί πέρα. Να κάνω μια παρένθεση και να πω ότι εγώ πήγα εν τέλει μόνη μου σε όλα. Δεν έκατσε εν τέλει, ενώ ήταν να βρεθώ με άτομα, εν τέλει ήμουν μόνη μου και πραγματικά μίλησα με τόσο κόσμο, μου πιάσανε συζητήσεις τόσοι άνθρωποι, ειδικά στην Κυψέλη, επειδή πηγαίναμε από τα ίδια και στα ίδια με τα ίδια άτομα, μιλάγαμε με πολύ κόσμο. Κλείνει παρένθεση, είναι μια δραστηριότητα που μπορείς να κάνεις και μόνος σου, ειδικά όταν έχει να κάνει με ξενάγηση, καθαρή ξενάγηση, αλλά ακόμα και στα maid, επειδή τις περισσότερες φορές υπάρχει άλλος κόσμος, τις περισσότερες φορές δεν είσαι μόνος σου στο group, είναι άλλα 3, 4, 5 άτομα. Μη φοβάστε να το κάνετε και μόνοι σας. Μετά από εκεί πήγα στο Loop Around, που ουσιαστικά φτιάχνει διακοσμητικά πάτσες, χαλιά, με την τεχνική, με μαλλί και το needle που πιέζεις και φτιάχνεις κάτι, είτε με το χέρι ή έχει και πιστόλι, ας πούμε, για τα χαλιά για να γίνει πιο fluffy. Βάζω μια πολύ ελάχιστη πίεση για να πάει. Και αυτό πάει μόνο του. Σε καθοδηγεί αυτό δηλαδή. Οπότε πάρ' το. Και αφήνεις και χώρα ανάμεσα. Ναι. Γιατί είναι πολύ fluffy. Λοιπόν, βάζω. άσε το νήμα να μην το πιάνεις. Ναι. Ωραία. Βάζεις. Βάζω εδώ. Μπες μέσα. Ναι. Πατάω. Πατάς και ανεβαίνεις. Μπράβο. Μπει το κάβατο της στέκας, η στέκα, θα κλείσει και από κάτω θα μπει τσόχα και θα γίνει. Μας εξήγησε εκεί πέρα ότι ουσιαστικά και το κόστος το ίδιο είναι, γιατί στο ένα περνάς περισσότερο χρόνο στο χέρι, αλλά στο άλλο έχεις πολύ φύρα, οπότε δεν έχει σημασία. Έχει σημασία τι θες κάθε φορά σαν αποτέλεσμα. Άμα το θες πιο fluffy, κάνεις το πιο fluffy. Άμα το θες πιο λίγο, π.χ. άμα θες κάποιο πάτσες, λίγο σε πολλά εισαγωγικά, πάλι είναι ένα χόμπι που αυτό ήθελα να ξεκινήσω. Και επειδή έπλεκα κατά καιρούς, κοντινά είναι αυτά. Μαλή χρησιμοποιούν και τα δύο. Και αυτή κάνει workshops. Γενικά, βασικά όλα όσα πήγαμε κάνουν workshops. Οπότε σε όλα μπορείτε να πάτε και να μάθετε. Φεύγω από εκεί πέρα και πηγαίνω στο Κυψέλη Print Studio, που είναι ένα στούντιο μεταξωτυπίας, που ουσιαστικά φτιάχνει τα stencil, θα το πω βακαλίστικα, φτιάχνει τα stencil και τυπώνει τα layers των χρωμάτων κάθε φορά σε διαφορετικό stencil για να φτιάξει κάποιο σχέδιο είτε σε print, σε postcard, σε poster, σε tote bag, σε μπλούζα. Και είναι ένα πολύ ενδιαφέρον γιατί κάθε φορά πρέπει να βάλεις αναγκαστικά ένα χρώμα. Οπότε είναι ολόκληρη τέχνη. Εντάξει, δεν μπορώ να πω αυτό ότι έχω καταλάβει 100% πώς λειτουργεί. Ξέρω τα βασικά. Η κοπέλα που το έχει αυτό το στούντιο είναι μια Αγγλίδα που της άρεσε η Αθήνα. Ήρθε εδώ πέρα για μια πρακτική και της άρεσε και έμεινε. Και έπαθε αιμονή με την Κυψέλη και τις πόρτες της Κυψέλη και άρχισε να φτιάχνει άρχισε να τα περνάει αυτά στο Illustrator, στον υπολογιστή, και από εκεί να τα φτιάχνει, να τα τυπώνει μετά και να τα περνάει με τα μελάνια και εκδίδει και βιβλίο για αυτό το σκοπό και τα έχει και σε postcards και σε tote bags και την τζίμπησα την tote bag μου. Κοιτάξτε εδώ, δεν μπορούσα να αντισταθώ. Doors of Κυψέλη λέει από κάτω, πόρτες της Κυψέλης. Anyways, ναι, δεν μπορούσα να αντισταθώ. Έπρεπε να την πάρω. It was a must. Και εκεί πέρα ήμουν ανάμεσα σε δύο και ήταν κάποια κορίτσια εκεί πέρα, ας πούμε, και τις ρώτησα ποια να διαλέξω. Και οι τρεις μου είπαν αυτή. Οπότε είμαστε, ναι, οκ, ήταν η πρώτη μου επιλογή. Θα πάρω αυτή, με πείσατε. Με αναγκάσατε. Πήγα μετά στο Metagrants, ελπίζω να το λέω σωστά, το οποίο δεν είχα καταλάβει πριν πάω τι ακριβώς είναι. Είχα καταλάβει ότι σχετίζεται με τη ζωγραφική. Και ουσιαστικά είναι λίγο απ' όλα. Γιατί η κοπέλα που το έχει, η γυναίκα που το έχει, της αρέσουν πάρα πολύ τέχνες
Οπότε ξεκινάει από τη ζωγραφική και πάει αυτός οτιδήποτε, στο ότι καλά αρχικά είναι γραφίστας, οπότε graphic designer, οπότε ασχολείται πάρα πολύ, έχει κάτι υπέροχες πινακίδες σε κρασί, υπέροχες. Κάνει κάτι show με αεροβική, αυτό δεν κατάλαβα ακριβώς, θα πρέπει να το ψάξω. Εκεί πέρα εντωμεταξύ έκανα private tour, ήμουν μόνη μου. Εκεί πέρα είχε φτιάξει κάτι αυτοκόλλητα με την επωνυμία και σε χρυσό και τσίπησε ένα. Τελευταία στάση, δεν περίμενα ότι θα το προλάβαινα, αλλά το πρόλαβα και ήταν το 24 Goat, που είναι μια κοπέλα χαρακτική, με τη χαρακτική μέθοδος, σαν σφραγίδες, βάζει μελάνι και το αποτυπώνει σε μπλούζες, σε πόστερ, σε tote bags, στα πάντα. Μου αρέσουν πάρα πολύ αυτά που γράφει πάνω, ή αποτυπώνει σκηνές από αναμνήσεις που έχουμε όλοι μας, σκηνές αναμνήσεις λίγο πολύ. Και φτιάξαμε αυτό το γατί. Μας έβαλε να δοκιμάσουμε και εμείς πώς ακριβώς γίνεται, οπότε πάλι με φάση νέο hobby unlocked, μάλιστα. Μας είναι να μην το κάνεις να στο χαρίσεις πιο πολύ. Αργά-αργά και όσο πιο πολύ να μην το, όσο πιο σταθερά μπορείς να μην το κουνήσει. Τέλεια, και αυτή να είναι μπράβο. Μπορεί να σε βολεύει. Ναι. Έλα. Το σχόνο, ναι. Και γενικά το μαγαζί της ήταν πάρα πολύ ωραίο, έχει πάρα πολύ ωραία πράγματα. Και αυτό το πρόλαβα λίγο πριν κλείσει. Και κάπου εκεί έκανα λίγο γύρω γιατί ήμουν στο τσάκ να μπω σε κάποια, αλλά αποφάσισα να μην μπω σε άλλα γιατί κάπως κουράστηκα τα πόδια μου, κουράστηκα γενικά. Πήγα να φάω και λέω: ωραία, θα πάω να φάω και αν αποφασίσω μετά ότι θέλω να πάω σε ένα άλλο, θα πάω. Που ήταν ένα ωραίο με mixed media, αλλά δεν είχα τη δύναμη. Και για το στατιστικό του πράγματος και κυρίως για να έχω σαν ανάμνηση ότι πήγες σε αυτά, να το θυμάσαι. Γιατί πάντα τα ψιλογράφω, πάντα είχαμε τους οδηγούς και τα γράφω πάντα εκεί, αλλά φέτος αποφάσισα να μην βγάλω οδηγό. Αποφάσισα όμως να βγάλω μόνο χάρτη, δεκτό και αυτό. Τέλος πάντων, βάζω εδώ πέρα σε ποια πήγα φέτος. Θα βάλω εδώ πέρα σε ποια έχω πάει από αυτά που είναι φέτος. Πήγα φέτος, αλλά μπορώ να το πω πιο μπερδευτικά. Θα βάλω εδώ πέρα σε ποια από τα φετινά έχω πάει γενικά και φέτος και άλλες χρονιές, που τα περισσότερα φέτος είναι δηλαδή. Υπάρχουν 2-3 που έχω πάει άλλες χρονιές. Και θα βάλω εδώ πέρα αυτά που δεν πρόλαβα φέτος. Από αυτά που δεν πρόλαβα θα ήθελα πολύ να δω το Blitz Collective, που είχε να κάνει με mixed media, και ένα άλλο που είχε να κάνει με έπιπλα που τους δίνεις μια νέα πνοή. Απλά αυτό ήταν στον Πειραιά και θα είχα ένα πολύ χρόνο. Τέλος πάντων, ελπίζω και του χρόνου να το κάνουν έτσι Σαββατοκύριακο το Made in Athens και να πάω να δω κι άλλα. Πολύ μ' άρεσε. Μ' αρέσει το που έχω κάνει unlock τόσες μικρές επιχειρήσεις, που είδα από κοντά πως γίνονται κάποια πράγματα που μπορώ αυτά τα πράγματα να τα κάνω χόμπι μου ή να πάω σε workshops, να δω πως είναι όντως. Και σχεδόν όλοι ήταν υπέροχοι, ήταν πάρα πολύ καλοί, σου εξηγούσαν τι κάνουν, είχαν προσωπικότητα. Ήθελες όντως να πας να αγοράσεις κάτι από αυτούς, πας να κάνεις ένα workshop να σε μάθουνε. Αυτά, μιλάω πάρα πολύ.